Ένα σοου που τρίζει, φοβίζει μα τελικά. Το σοου συνεχίζει, τον κόσμο κερδίζει, φοβίζει μα ξεκινά. Ο Μίλτον φοβίζει, μα πάντα κερδίζει και ξαναγυρίζει. Η έξοδος δεξιά, ο Μίλτον και η τρελοπαρέα του. Κορυφή του λόφου της φρίκης, σε ένα μυστικό εργαστήριο, ο καθηγητής Παράξενος και ο κόμις Χουκ ετοιμάζουν τα τερατώδη σχέδιά τους. Έξι σταγόνες φρίκης και άλλες πέντε από άπλητες κάλτσες. Όταν τελειώσεις το ανακάτεμα, να γλύψω το κουτάλι. Βεβαίως, βεβαίως. Και αμέσως ας προσθέσω και λίγη τρυφερότητα, γιατί χωρίς αυτή μπορεί να καταστρέψει και μένα. Βεβαίως, βεβαίως. Ακούω ένα ατυπτυπτικ, ακούω, τι είναι αυτό? Κρατάω το κεφάλι μου, έρχεται ζαλάδα. Γεια σου, μπέμπε. Ω, τι έκανα πάλι? Είμαι ο Μίλτον, ο γιος σου. Η Ζέλντα το ζόμπι. Παραδίνεσαι, καθηγητή τρελάρα! Όχι, εσύ τι λες! Ποτέ! Θα πολεμήσω στο τέλος των πυρομαχικών μου! Άντε επίθεση αμέσως! Τέλος τα πυρομαχικά μας, νομίζω! Τι κάνουμε τώρα, καθηγητή Παράξενε! Θα κάνω αυτό που θα έκανε κάθε γενναίος στρατηγός! Θα παραδοθούμε! Θα του στείλω ένα μήνυμα με την ταχυδρομική νυχτερίδα. Άναβαψη! Πήγαινε αυτό το μήνυμα στον καθηγητή τρελάρα. Μεταβολή! Εμπρός! Μπρος! Πολύ ωραία! Πάψατε πυρ! Έτσι οι δυο δεν πρέπει να τσακώνεστε. Θα ήταν καλύτερα να είστε συνεταίροι, νομίζω. Πώς μπορούμε να έχουμε εμπιστοσύνη ο ένας στον άλλο? Είμαστε και δυο τόσο ζαβολιάριδες. Κανονίστε ένα γάμο ανάμεσα στις οικογένειές σας, λέω εγώ. Ένα γάμο, μα πώς? Ο καθηγητής τρελάρας μόλις δημιούργησε ένα τέρας κορίτσι, δεν το ξέρες αυτό? Σωστά, πολύ σωστά. Έκανα και ένα πάρτι προς τιμήν της. Το κορίτσι τέρας μπορεί να παντρευτεί με ένα από τα δικά μας αγόρια τέρατα και έτσι οι οικογένειές μας θα ενωθούν. Ας γίνει λοιπόν για την τιμή του λόφου της φρίκης. Ας νικήσει ο καλύτερος. Μάλλον εσένα θα διαλέξει, Χίμπι. Είσαι ο πιο όμορφος. Το ξέρω, αλλά εγώ δεν θέλω να παντρευτώ καθόλου. Ούτε κι εγώ. Θα έδινα το δεξί μου μάτι για να μείνω ανήπαντρος. Ήρθανε, παιδιά! Συγγνώμη που αργήσαμε, αλλά δεν μπορούσα να τη βγάλω από το κομμωτήριο. Με μεγάλη μου χαρά σας παρουσιάζω τη Ζέλντα, το ζόμπι, την ύφη. Να πάρω το καπέλο σας. Είναι μέρος του κεφαλιού της το καπέλο. Δεν είναι και άσχημη, μ' αρέσει, ναι. Κοίτα με τη χάρη θα φερθώ. Θα θέλετε μια καρέκλα να καθίσετε? Σας έφερα και επιδόρπιο. Είναι θαυμάσια κοπέλα. Ποια είναι η συνταγή σου? Θα σου πω μετά το γάμο. Και τώρα πριν διαλέξει η Ζέλντα το τέρι της, ο Χίμπι, ο Τζίμπι και ο Μίλτον θα επιδείξουν τις φοβερές ικανότητές τους. Έτοιμοι λοιπόν, παιδιά, είστε έτοιμοι?
Και τι είναι αυτό το φοβερό που θα κάνουν, θα παλέψουνε με κροκοδίλους, ε? Όχι, θα μας τραγουδήσουν. Και το λες αυτό φοβερό? Δεν τους έχεις ακούσει να τραγουδάνε? Μπρος, παιδιά! Λοιπόν, καθηγητή τρελάρα, ποιον από τους τρεις θέλεις, ε? Για πες μου κι εσύ. Θα τη ρωτήσω. Πήρε την απόφασή της, την πήρε. Έτοιμοι! Σκοπέψατε! Πυρ! Χόμπλς! Παραδίνετε! Θα την παντρευτεί δηλαδή? Όχι ακριβώς! Θα τα φτιάξω πρώτα μαζί της!